Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί η ναυτιλιακή βιομηχανία αλλάζει διαρκώς. Βλέπω τους AI που βοηθάνε τα πληρώματα. Η Γερμανία είναι ένας κόμβος, οπότε η συνεργασία με άλλους χορούς είναι μέσα στο DNA μας. Από την αρχή της χρονιάς έχει αρχίσει μια αρκετά γρήγορη υιοθέτηση εργαλείων AI. Όχι όμως δομημένων. Αυτό το 10% πρέπει να το πάρεις λοιπόν και να το κάνεις τέχνη με παραδείγματα και να του εξηγήσεις τι ανεβάζουν και τι δεν απανεβάζουν. Τι διαφοροποιεί την κυβερνοασφάλεια στην ναυτιλία σε σύγκριση με άλλους στρατηγικούς τομείς, όπως η ενέργεια? Αυτό που λέμε στα μαθηματικά απαραίτητη, αλλά όχι ικανή συνθήκη για την ασφάλεια. Ξέρουμε ότι οι απαιτήσεις χρησιμοποιούνται από το κρού αλλά και τις εφαρμογές εσωτερικά. Έχουμε μια μετάβαση, δηλαδή το πλοίο πλέον από ένα μηχανικό σύστημα θα έλεγα, γιατί το πλοίο ήταν παραδοσιακά ένα μηχανικό σύστημα, γίνεται μια ψηφιακή πλατφόρμα. Πρέπει να παντρέψουμε αυτό που συμβαίνει τώρα με αυτό που έρχεται στο μέλλον. Φτάσαμε στη δεύτερη και τελευταία μέρα του summit μας. Αν πάμε στο σημείο να φτάσουμε και να εξερευνήσουμε το πώς δουλεύουμε και το τι χρειάζεται να μάθουμε για το πώς δουλεύουμε και μετέπειτα να εξερευνήσουμε και τα πληρώματά μας, τότε ίσως γίνανε και πιο δεκτικοί οι συμπμάνητες να βάλουν συστήματα επάνω. Πρέπει να φέρουμε την αλλαγή χωρίς να θέλουμε να τη φέρουμε. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να φέρει αλλαγή στα πάντα. Προσωπικά όμως πίστευα πάντα ότι οι προγραμματιστές δεν ήταν να αντικαταστήσουν εμάς, αλλά ήταν να μας βοηθήσουν να πετύχουμε περισσότερα, γρηγορότερα και πολύ πιο αποτελεσματικά. Να αμφιβάλλει τον πλούτο εμπειρογνωμοσύνης των Ελλήνων στην ναυτιλία. Όμως μια παγκόσμια δύναμη στην ναυτιλία όπως είναι η Ελλάδα πρέπει αποδεδειγμένα να ηγείται. Θα πράξει στον τομέα του με το όφελος του δικό του προς το χάνει, το οποίο είναι τεράστια διορατικότητα. Επιχειρηματίας για να αποφασίσει να προχωρήσει μια επένδυση, θα πρέπει να βλέπει ότι αυτή η λύση είναι και όριμη και ανταγωνιστική και θα την ζητήσει η αγορά στα επόμενα χρόνια. Όλοι θέλουν να πληρώσουν λιγότερα καύσιμα, γιατί το καύσιμο είναι ο βασικός συντελεστής στο κόστος του πλοίου. Οπότε, τι είναι το πιο φθηνό, τι είναι το πιο ωφέλιμο, το optimization μέσω τεχνολογιών digitalization. Η ναυτιλία είναι οι άνθρωποι. Δεν υπάρχει το κεφάλαιο το οποίο έχουμε να διαχειριστούμε, είναι οι άνθρωποι. Αυτό είναι που κάνει τη διαφορά. Τόσο οι άνθρωποι στο γραφείο, όσο και οι άνθρωποι κυρίως πάνω στα πλοία.